Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και της Ιεράς ημών Συνόδου και Ιερού Ναού τούτου, πάντων ημών των προσελθόντων εις την Θεία Κύρα μυσταγωγία ταύτη και των εναποδημίων των αδελφών ημών, εν τη βασιλεία του πάντοτε νικαία είτε τους αιώνας των αιώνων. Των μακαρίων και αηδήμων κτητόρων του Ιερού Ναού τούτου και πασών των Ιερών Μονών και Εκκλησιών, των αηδίστων προκατόχων ημών, Ιακώβου, Κυρίλου, Κωνσταντίνου, Μεθοδίου των αρχιερέων και των πρώτων αρχιερετευσάντων εν τη Ιερά Μητροπολιτάφη, των αηδίστων πρεσβυτέρων, των ιερατευσάντων εν το Ιερό Ναό τούτο, των υπερπίστεως και πατρίδος, ηρωικός αγωνισαμένων και δόξους πεσόντων εν της παιδείας των μακών, πάλετε και πεσχάτων. Φασιστικό, διατηρεί ακόμα και θα διατηρεί τη ζωηρότητά τους και τη σημάδεψε την ιστορία της ζωής του. Σημάδεψε με τις λιγοστές εμπειρίες την τελετουργική ζωή της Εκκλησίας. Γονατίζω για μια ακόμη φορά για να ακούσω το η Θεία η χάρις ή τα ασθενή θεραπεύουσα και τα ελείποντα να πληρούσα. Και αισθάνομαι τη ζωντανή Εκκλησία της Μυτιλήνης και ιδιαίτερα της επαρχίας Πομαρίου να ζει μια καινούργια Πεντηκοστή, να προσεύχεται για μένα. Το μυστήριο αυτό της αιωροσύνης, σαν θεσμός θεοσύστατος, είναι μια πραγματικότητα στη ζωή της Εκκλησίας. Από τη γέννησή της μέχρι σήμερα, ποια ψυχή δεν στέκεται με σεβασμό και ευλάβεια μπροστά στο Θείο Μεγαλείο. Στην απέραντη ομορφιά του, αλλά και πια δεν νιώθει μικρή και αδύναμη να διακονήσει, εκεί που και οι άγγελοι πρήττουν μπροστά στα τελούμες. Δέος και συγκίνηση με καταλαμβάνει, βλέποντας τη συγκατάβαση του Θεού να με δέχεται τοποθετώντας με πρεσβευτή του θελήματος. Ιερουργό των μυστηρίων του, αλήθεια, ποιος είμαι εγώ, Κύριε, το τολμών και μπαίνω στον αμπελώνα σου, πλησιάζοντας το θυσιαστήριό σου. Δεν είμαι ούτε Μωυσής για να βγάλω μόνο τα υποδήματά μου,
αλλά ούτε και Ισαΐας για να χρειάζονται καθαρισμό μόνο τα χείλη μου. Είμαι ένα αδύνατο πλάσμα σου, εύθραστο κομματένιο σκεύος, με τις αδυναμίες και τα πάθη μου. Με διάλεξες εσύ, Κύριε, μέσα από τον κόσμο, της εποχής μου, σαν όλους τους λειτουργούς σου. Κι εγώ με τη σειρά μου να μεταθέσω νου και καρδία στον ουρανό. Και όταν προσέρχομαι στο θυσιαστήριο για τη θυσία, να αποθέτω όλη την φροντίδα τη βιωτική. Να στέκομαι απερίσπαστος, να ζω και να δείχνω στους γύρους μου τη σταθερή πορεία προς τον ουρανό. Με το να υποταχθώ στο θέλημά σου δεν νομίζω πως έκανα κάτι μεγάλο, έκανα απλώς το χρέος. Άνοιξα την πόρτα της ψυχής μου και παρέδωσα τα κλειδιά της σε σένα, Κύριε, για να εισέλθει πλούσια η χάρη σου, να κατασκηνώσει μέσα μου το πνεύμα το Άγιο, Κύριε. Δεν με αφήνει ασυγκίνητο η καινούργια αποστολή, που πάλι με αναθέτεις. Σε λίγο ναός θα αντιχύσει από τις επιθυμίες άξιος, όμως σε κάθε λειτουργία, πριν από τη μεγάλη είσοδο, μια ευχή θα μου θυμίζει την πραγματικότητα. Ουδής άξιος των συνδεδεμένων με τις αρνητικές επιθυμίες και δονείς. Προσέρχεστε και προσεγγίζει τη λειτουργία σύ βασιλεύ της δόξης. Πριν το τέλος θα ήταν παράληψη αν δεν ευχαριστούσα εσάς ανασμιότερα. Που με την πατρική αγάπη που σας διακρίνει, με αγκαλιάσατε και με βοηθήσατε να προχωρήσω. Επίσης, ευχαριστίες απευθύνω σε όλους τους ιερείς της Γέρας, που με τις συμβολές τους ήταν άψογοι φρουροί στο πλευρό μου. Ακόμα ένα μεγάλο ευχαριστώ θα ήθελα να απευθύνω και στον πνευματικό μου πατέρα Γεώργιο Τριανταφυλόπουλο, καθώς και σε όλους τους γνωστούς, συγγενείς και φίλοι που ήρθαν σήμερα να προσευχηθούν για μένα. Αξίωσε με λοιπόν, Κύριε, να μείνω ένας απλός εργάτης των αμελών σου, σπαίνοντας το λόγο σου στις καρδιές των ανθρώπων. Με τη διακονία και το παράδειγμά σου στόλισε την ψυχή μου με πρόνοιαση, σύνυνεση, ευλάβεια, ταπείνωση. Στάλαξε μέσα μου αγνή αγάπη και συνεχή φροντίδα για τους ανθρώπους, που με αξιώνει να τους υπηρετήσω, να γίνω συνεργάτες στη σωτηρία τους. Δώσου μου, Κύριε, τη δύναμη να εμπνέω από τη φωτεινή ζωή των λειτουργών σου. Και όταν σε λίγο η φωνή σου με το στόμα του σεβασμιωτά του πατρός μου Ιακώβου, θα αντυχήσει, λάβε την παρακαταθήκη τάφη και φύλαξου με αυτή. Απόθεσε, Κύριε, την παρακαταθήκη στα χέρια μου και αξίωσό με να την φυλάξω, να την βαστάξω σε χέρια αγνά, να την φυλάξω ακέραια, μέχρι να ακουστούν οι σάλπιντες του ουρανού στη Δευτέρα Παρουσία. Αμήν.